Νομίζω τα θέματα αυτά έχουν καλυφθεί από την συζήτηση.
Όσον αφορά την διαδικασία, υπάρχει, νομίζω, η εισήγηση πρακτικά να γίνει ψηφοφορία για όλα τα ψηφίσματα μαζί. Δηλαδή, θα επεξηγήσει ο κ. Πρόεδρος και τα υπόλοιπα ψηφίσματα, συμπεριλαμβανομένου αυτό για την εκλογή νομοθετικού του Συμβουλίου, και θα γίνει ψηφοφορία μία φορά στις κάρτες που έχουμε ήδη σταθεί. Είναι όλα μαζί. Θα απαντήσει κάποιοι. Η διαδικασία θα εξηγεί σήμερα για εσάς. Προχωρούμε τώρα με το τρίτο ψήφισμα. Να ακούσετε όλα τα ψηφίσματα και μετά να τελειώσουμε. Δεν ξέρω πότε ψηφίσματα ή... Είναι μνημονιακή υποχρέωση, κύριε Ξεροπάτος, όπως ξέρετε. Είναι η Γενική Συνέλευση, θα γίνει σε 2 μέρη. Η υποχρέωση είναι να παραδοθεί η τράπεζα στους νέους μετόχους. Διότι υπάρχει απέτηση να παραδοθεί η τράπεζα στους νέους μετόχους. Και αυτό πρέπει να γίνει σήμερα. Και θα γίνει το ψήφισμα. Είναι 30, είναι οι ανώτατες κλίμακες. Ο μέσος όρος μείωσης των μισθών του προσωπικού είναι 17,5 με 18% ο μέσος όρος. Και φυσικά ξεκινά κλίμακοτά, πολύ πιο χαμηλά για τους χαμηλά αμοιβόμενους. Σιγά σιγά η κλίμακα της μείωσης ανεβαίνει και για τους πολύ ψηλά αμοιβόμενους στα ψηλά κλιμάκια είναι 30%. Ο μέσος όρος είναι 17,5 με 18% και το Συμβούλιο έχει μειωμένες απολαβές κατά 20%. Ναι, κύριε Πηγή, εσείς έχετε την επιλογή να καταψηφίσετε την πρόταση φυσικά. Για το 20%. Έχετε επιλογή.
вообще. Вопрос. А мы уже закрылись. Ну, как бы, я не уже смогу понял. распечатать. Я уже понял, ваши. ничего Да. страшного. Я просто на будущее. Это ваш контакт спросить. У нас на самом деле 10 компаний, 11 компаний будет. Скорее, это же не первое, не последнее, скорее всего, событие, да? Все надеются, вы имеете в виду как митинг или как стрижку? Стрижку никто больше не ждет. Хотелось бы, да. Никто не хочет. Как митинг, да.